Τον Ιανουάριο του 2023, στην πόλη Ταλίσεη των Φιλιππίνων, δύο νεαρά κορίτσια ήρθαν αντιμέτωπα με ένα θέαμα που τα γέμισε τρόμο. Σύμφωνα με όσα είπαν στην τοπική αστυνομία, σε μία από τις κεντρικές γειτονιές της πόλης, οι κοπέλες είδαν ένα αλόκοτο, φτερωτό πλάσμα να κουρνιάζει στη στέγη κάποιου σπιτιού. Οι αρχές δεν κατάφεραν να διασταυρώσουν τη μαρτυρία των κοριτσιών. Φαινόταν αρχικά πως κανένας άλλος κάτοικος της περιοχής δεν είχε προσέξει το πλάσμα. Ωστόσο, αφού κυκλοφόρησαν τα πρώτα δημοσιεύματα σχετικά με το γεγονός, η κατάσταση άλλαξε. Τα τηλέφωνα της αστυνομίας αλλά και των τοπικών μέσων ενημέρωσης κατακλείστηκαν από αναφορές φοβισμένων πολιτών, οι οποίοι ισχυρίζονταν πως είχαν δει το παράξενο όν. Με το πέρασμα των ημερών, οι αναφορές ολοένα και πλήθαιναν. Ο φόβος του κόσμου εξελισσόταν σταδιακά σε μαζικό πανικό, ο οποίος δεν περιοριζόταν στα σύνορα της Ταλίσεη, αλλά εξαπλωνόταν και στις γειτονικές πόλεις. Για να ηρεμήσουν τα πράγματα, κρίθηκε αναγκαία η επέμβαση των αρχών. Έτσι, ο αρχηγός της τοπικής αστυνομίας εξέδωσε μία ανακοίνωση, στην οποία διαβεβαίωνε τους πολίτες ότι το ζήτημα θα ερευνούνταν. Επίσης, συμβούλευε το κοινό να μην κουτσομπολεύει και να μην διασπείρει φήμες για το πλάσμα, ώστε να περιοριστεί κάπως ο πανικός των πολιτών. Το όλο περιστατικό δίνει την εντύπωση πως οι ντόπιοι ήταν προδιατεθειμένοι να τρομοκρατηθούν, πράγμα που αρχικά φαντάζει παράδοξο. Εξετάζοντας όμως πιο προσεκτικά το θέμα, παρατηρούμε πως το πλάσμα, που όλος αυτός ο κόσμος υποστήριζε πως έβλεπε, δεν είναι άγνωστο στους Φιλιππινέζους. Αντιθέτως, είναι ένα από τα πιο τρομερά όντα της λαϊκής τους παράδοσης. Ακούτε το The Mystic και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για το Μαναναγκάλ, το αιμοβόρο στοιχείο του φιλιππινέζικου θρύλου. Το Μαναναγκάλ ανήκει στην κατηγορία των Ασουάνγκ, κακόβουλων πλασμάτων της φιλιππινέζικης παράδοσης, τα οποία μπορούν να μεταμορφώνονται από άνθρωποι σε τέρατα και αντίστροφα. Εκτός από το Μαναναγκάλ, ως τέτοια όντα θεωρούνται τα δαιμόνια, οι μάγισσες και οι βρικόλακες. Σε αντίθεση με άλλα στοιχεία του φιλιππινέζικου θρύλου, τα Ασουάνγκ δεν αποφεύγουν τους ανθρώπους. Λόγω της ικανότητάς τους να παίρνουν ανθρώπινη μορφή, τα πλάσματα αυτά λέγεται πως επιλέγουν να ζουν κοντά ή και μέσα στα χωριά και τις πόλεις. Με δόλιους τρόπους διεισδύουν στις κοινωνίες των ανθρώπων με σκοπό να τους κάνουν κακό. Έτσι ακριβώς λειτουργεί και το Μαναναγκάλ. Έχοντας τη μορφή μιας όμορφης γυναίκας, το πλάσμα προσπαθεί ύπουλα να παρισφρήσει σε κάποια κοινότητα. Από τη στιγμή που θα τα καταφέρει, το χωριό βρίσκεται σε κίνδυνο. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, το Μαναναγκάλ χρησιμοποιεί την ομορφιά και τη γοητεία του για να συνάψει ερωτικές ή φιλικές σχέσεις με τους κατοίκους του χωριού. Με τον τρόπο αυτό κερδίζει την εμπιστοσύνη τους και έτσι μπορεί να κινείται ανάμεσά τους δίχως να κινεί υποψίες. Τους παρακολουθεί, μαζεύει πληροφορίες για τη ζωή και τις συνήθειές τους και τελικά επιλέγει εκείνον που πρόκειται να γίνει το επόμενο θύμα του. Όπως συμβαίνει και με τα υπόλοιπα Ασουάνγκ, το Μαναναγκάλ φοβάται το φως του ήλιου. Συνεπώς, μονάχα στο σκοτάδι μπορεί να δείξει την πραγματική του όψη. Έτσι, αφού νυχτώσει για τα καλά και οι χωρικοί
μαζευτούν στα σπίτια τους, το πλάσμα κρύβεται σε κάποια απόμερη τοποθεσία και πραγματοποιεί την ανίερη μεταμόρφωσή του. Αρχικά από την πλάτη του ξεφυτρώνει ένα ζευγάρι μεγάλα μαύρα φτερά. Σύμφωνα με ορισμένες αφηγήσεις, τα φτερά του θυμίζουν εκείνα της νυχτερίδας, ενώ σύμφωνα με άλλες μοιάζουν περισσότερο με εκείνα του αετού. Ύστερα η γλώσσα του γίνεται μακριά, μυτερή και σκληρή, ώστε να μπορεί να διαπερνά την ανθρώπινη σάρκα. Τέλος, το σώμα του όντως κόβεται στη μέση. Τα πόδια του Μαναναγκάλ μένουν στο έδαφος, ενώ ο φτερωτός κορμός του απογειώνεται, με τα εντόστια του να κρέμονται από αυτόν σαν ματωμένα σκοινιά. Έτσι η μεταμόρφωσή του ολοκληρώνεται. Στη σιγαλιά της νύχτας το πλάσμα είναι πλέον ελεύθερο να πετάξει προς το επικείμενο θύμα του. Το στοιχείο δρά με τρόπο εξαιρετικά μεθοδικό και πανούργο. Αφού κατά τη διάρκεια της μέρας μπορεί να κυκλοφορεί ανενόχλητο ανάμεσα στους ανθρώπους, το Μαναναγκάλ εντοπίζει εκείνους που είναι οι πιο μοναχικοί ή οι πιο ευάλωτοι. Σύμφωνα με την παράδοση, δείχνει ιδιαίτερη προτίμηση στις γυναίκες που εγκυμονούν. Ενώ η έγκυος κοιμάται, το πλάσμα μπαίνει στο σπίτι της από την καπνοδόχο ή από κάποιο ανοιχτό παράθυρο. Στη συνέχεια πετά αθόρυβα ως το κρεβάτι της και προσγειώνεται μαλακά πάνω στο σώμα της. Τότε με τη σουβλερή του γλώσσα τρυπά την κοιλιά της εγκύου και ύστερα ρουφά το αίμα του μωρού της. Έτσι το στοιχείο σιγά σιγά αφεμάζει το έμβριο, ώσπου τελικά το καταβροχθίζει. Ολοκληρώνοντας το ιδεχθές έργο του, το Μαναναγκάλ ενώνεται και πάλι με το κάτω μέρος του σώματός του. Παίρνει ξανά τη γυναικεία του μόρφη, την οποία διατηρεί ως την επόμενη φορά που η δίψα του για αίμα θα το οδηγήσει στο επόμενο θύμα του. Η πλειοψηφία των αφηγήσεων θέλει το Μαναναγκάλ να είναι απλώς ένας μοχθηρός δαίμονας. Εν τούτης, σύμφωνα με κάποιες παραδόσεις, η φύση του πλάσματος είναι πιο σύνθετη. Όπως αναφέρεται σε κάποιες λαϊκές αφηγήσεις, όταν ένα Μαναναγκάλ πεθαίνει, από το στόμα του ξεγλιστρά ένα όν που μοιάζει με μικρό μαύρο κοτόπουλο. Όποιος καταφέρει να πιάσει αυτό το πλάσμα και να το καταπιεί, γίνεται ο ίδιος Μαναναγκάλ. Από τότε και ύστερα, κάθε φορά που επιθυμεί να μεταμορφωθεί σε τέρας, ο άνθρωπος δαίμονας αλήφει το σώμα του με ένα μαγικό φίλτρο που έχει συνθέσει ο ίδιος, ψάλλοντας παράλληλα τα κατάλληλα ξόρκια. Σε άλλες αναφορές, ο άνθρωπος μεταμορφώνεται στο Μαναναγκάλ αν στυλώσει το βλέμμα του στην πανσέλινο μέχρι να κλάψει δάκρυα πηχτά σαν μέλι. Επίσης υπάρχουν ιστορίες με ανθρώπους οι οποίοι απαλλάχθηκαν από την κατάρα του Μαναναγκάλ μέσα από συγκεκριμένα τελετουργικά. Ένα από αυτά προϋποθέτει να δεθεί ο άνθρωπος και να κρεμαστεί ανάποδα πάνω από μία φωτιά. Αναπνέοντας τον πυκνό καπνό, ο κρεμασμένος νιώθει ναυτία και τελικά κάνει εμετό. Έτσι αποβάλλει από τον οργανισμό του το μικρό, μαύρο και σαν κοτόπουλο πλάσμα, το οποίο πέφτει στη φωτιά και καταστρέφεται. Οι λαϊκές αφηγήσεις που αφορούν το Μαναναγκάλ συνήθως μοιράζονται πολλά κοινά στοιχεία. Στις περισσότερες περιπτώσεις το Μαναναγκάλ εμφανίζεται σαν μια όμορφη γυναίκα που παντρεύεται κάποιον χωρικό ώστε να εισχωρήσει σε μια κοινότητα. Σπανιότερα το στοιχείο διαλέγει τη μορφή μιας περιπλανόμενης ηλικιωμένης, η οποία γυρίζει από σπίτι σε σπίτι ζητώντας ελεημοσύνη. Με τον τρόπο αυτό εντοπίζει τα σπίτια εκείνα στα οποία κατοικούν έγκυες γυναίκες, ώστε να τα επισκεφτεί όταν νυχτώσει. Σε μερικές ιστορίες
το Μαναναγκάλ επιτίθεται σε ανθρώπους οι οποίοι κυκλοφορούν μόνοι τους το σούρουπο ή αργά τη νύχτα. Όσοι το συνάντησαν και έζησαν για να αφηγηθούν την εμπειρία τους, ισχυρίζονται πως καθώς πετά, το πλάσμα δημιουργεί έναν χαρακτηριστικό ήχο. Όταν το στοιχιό βρίσκεται μακριά από το υποψήφιο θύμα του, εκείνο ακούει τον ήχο δυνατά και καθαρά. Όμως, όσο το Μαναναγκάλ πλησιάζει στον στόχο του, ο ήχος σταδιακά εξασθενεί και τελικά εξαφανίζεται. Έτσι, ο άνθρωπος ξεγελιέται και ρίχνει τις άμυνες του. Τότε το πονηρό στοιχιό επιτίθεται. Η ιστορία που ακολουθεί είναι ενδεικτική. Κάποτε μια έφηβη εργαζόταν με το βουβάλι της στους οριζόνες της επαρχίας Ντουλάγκ. Απορροφημένο καθώς ήταν στη δουλειά του, το κορίτσι έχασε την αίσθηση του χρόνου, με αποτέλεσμα να φύγει από το χωράφι το σούρουπο. Ενώ περπατούσε προς το σπίτι της, η κοπέλα άκουσε έναν παράξενο ήχο. Τράβηξε αμέσως το μαχαίρι της και με τον πυρσό που κρατούσε φώτισε το δάσος γύρω της για να εντοπίσει την πηγή του ήχου. Αυτό που αντίκρισε την πλημμύρισε με τρόμο. Πάνω από το κεφάλι της πετούσε ένα πλάσμα μεγάλο σαν αετός, με τεράστια φτερά και μαύρα γαμψά νύχια. Εκείνο όμως που της προκάλεσε τον μεγαλύτερο φόβο ήταν το κεφάλι του όντως, το οποίο έφερε τα χαρακτηριστικά μιας όμορφης γυναίκας. Για μερικά δευτερόλεπτα το στοιχιό έμεινε να κοιτάζει επίμονα το κορίτσι με τα γκρίζα παγωμένα μάτια του. Παρά τον βαθύ τρόμο που αισθανόταν, η έφηβη δεν δίστασε και επιτέθηκε στο αλόκοτο πλάσμα με τον πυρσό και το μαχαίρι της. Τότε το Μαναναγκάλ πέταξε μακριά ξαφνιασμένο και η κοπέλα επιβίωσε. Για να προφυλαχτούν από τα κακόβουλα όντα, οι χωρικοί παίρνουν τα μέτρα τους. Αφενός προσπαθούν να ελέγξουν τις κοινωνικές συναναστροφές τους. Οι γονείς συμβουλεύουν τα παιδιά τους να μην μιλούν ποτέ σε αγνώστους και προπάντων σε άγνωστες γυναίκες. Η κοινότητα αντιμετωπίζει τους ξένους με καχυποψία και οι έγκυες περνούν μεγάλο μέρος της ημέρας εντός του σπιτιού. Αφετέρου, αξιοποιούν μαγικές μεθόδους που περνούν από γενιά σε γενιά εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Έτσι, κρεμούν από τις στέγες τους πλεξούδες σκόρδου και μαγικά φυλαχτά. Ραντίζουν το σπίτι τους με ξύδι και αγιασμό και σκορπίζουν στις αυλές τους στάχτη, αλάτι και μπαχαρικά. Σύμφωνα με τον θρύλο, το Μαναναγκάλ αποστρέφεται τις έντονες οσμές και αν ένα σπίτι μυρίζει σκόρδο ή μπαχαρικά, το στοιχιό το αποφεύγει. Για να καταλαβαίνουν αν κάποιο δαιμόνιο πλησιάζει στο σπίτι τους, ορισμένοι παρασκευάζουν ένα ιδιαίτερο μαγικό φίλτρο. Ακολουθούν την εξής διαδικασία. Πρώτα επιλέγουν μια καρύδα άγουρη που βρίσκεται ακόμα πάνω στον φοίνικα. Κατόπιν παρακολουθούν το φρούτο να ωριμάζει. Όταν τους φανεί έτοιμο, διαλέγουν μια νύχτα με πανσέλινο και στο λυκόφως κόβουν την καρύδα και την παίρνουν σπίτι τους. Εκεί, αφού την τρίψουν, τη στραγγίζουν προσεκτικά για να πάρουν τον πολύτιμο χυμό της. Μετά βράζουν το ζουμί ώσπου να γίνει λάδι, ενώ παράλληλα ψιθυρίζουν ειδικές προσευχές. Όταν η διαδικασία ολοκληρωθεί, βάζουν το μαγικό λάδι σε ένα μικρό μπουκάλι και το κρεμούν πάνω από την εξώπορτα του σπιτιού. Αν κάποιο στοιχιό ζυγώσει, το λάδι βράζει και έτσι οι ένοικοι του σπιτιού ειδοποιούνται για την παρουσία της δαιμονικής οντότητας. Αν οι κάτοικοι κάποιου χωριού υποψιαστούν πως ένα Μαναναγκάλ ζει ανάμεσά τους, δεν μένουν με τα χέρια σταυρωμένα. Περιμένουν να βραδιάσει και ύστερα βγαίνουν στα κοντινά δάση αναζητώντας το κάτω μέρος του σώματός του. Αν το βρουν, ρίχνουν πάνω του αλάτι, στάχτη ή λιωμένο σκόρδο. Έτσι,
όταν το φτερωτό μέρος του σώματος επιστρέψει, είναι αδύνατο να ενωθεί με τα πόδια. Εφόσον το στοιχιό δεν μπορεί να πάρει την ανθρώπινη μορφή του, γίνεται στάχτη με τις πρώτες ακτίνες του ήλιου. Στο αρχιπέλαγος των Φιλιππίνων συμβιώνουν περισσότερες από 100 εθνοτικές ομάδες. Από μέρος σε μέρος οι παραδόσεις και τα έθιμα του λαού λίγος πολύ διαφέρουν. Παράλληλα, στις Φιλιππίνες οι λαϊκές παραδόσεις σπάνια καταγράφονται. Παραδίδονται κυρίως προφορικά από την προηγούμενη γενιά στην επόμενη. Έτσι, οι παραδόσεις διαρκώς εξελίσσονται και προσαρμόζονται στις ανάγκες του λαού που τις γέννησε. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που οι Φιλιππινέζοι είναι τόσο δυσιδαίμονες ακόμα και σήμερα. Επειδή λοιπόν η μυθολογία τους είναι τόσο ρευστή και πλούσια, είναι πολύ δύσκολο να καθορίσουμε την αρχή του θρύλου του Μαναναγκάλ. Προτού κατακτηθούν από τους Ισπανούς, το 1565 οι Φιλιππινέζοι ήταν ανημιστές. Πίστευαν πως ο κόσμος κατοικούνταν από πνευματικά και υπερφυσικά όντα, τα οποία τιμούσαν μέσα από τη λατρεία τους. Σε κάθε κοινότητα υπήρχε από μία μπαμπαϊλάν, μια γυναίκα σαμάνος που είχε το ρόλο της θεραπεύτριας και της πνευματικής οδηγού. Η γυναίκα αυτή γνώριζε καλά τα ιαματικά βότανα και πιστευόταν πως διάβαζε το μέλλον και επικοινωνούσε με τους νεκρούς και τα πνεύματα της φύσης. Μετά την κατάκτηση τα πράγματα άρχισαν να αλλάζουν. Μαζί με τον στρατό των Ισπανών στις Φιλιππίνες κατέφθασε και ένας μεγάλος αριθμός ιεραπόστολων. Σκοπός τους ήταν να απομακρύνουν τους ντόπιους από την παλιά τους θρησκεία και να τους επιβάλλουν το χριστιανισμό. Για να το καταφέρουν αυτό ήταν αναγκαίο να κάνουν στην άκρη τις γυναίκες σαμάνους ώστε να πάρουν τη θέση τους στις τοπικές κοινωνίες οι καθολικοί ιερείς. Λέγεται λοιπόν πως έτσι γεννήθηκε το Μαναναγκάλ, από τη φαντασία των καθολικών ιερέων. Οι χριστιανοί πήραν τη μορφή της σαμάνου και τη διαστρέβλωσαν. Της έδωσαν τα φτερά και τη δολιότητα του διαβόλου και την παρουσίασαν ως ένα όν που ζήσαν παράσιτο, εις βάρος της κοινότητας. Συνεπώς, οι πιστοί έχασαν σταδιακά την εμπιστοσύνη τους στη σαμάνο και στράφηκαν στην Καθολική Εκκλησία. Πλέον, περίπου το 85% του πληθυσμού της χώρας είναι χριστιανοί. Κατά μίαν άλλη θεωρία, η καταγωγή του Μαναναγκάλ και των υπόλοιπων αντίστοιχων τεράτων είναι παλαιότερη. Πριν γίνουν χριστιανοί, οι κάτοικοι της περιοχής Μπικόλ των Φιλιππίνων λάτρευαν τον Γκουγκουράγκ. Πίστευαν πως ήταν ο προστάτης τους απέναντι στις δυνάμεις του κακού. Αντίπαλός του ήταν ο Ασουάνγκ. Κάθε δεινό που τους συνέβαινε, οι άνθρωποι το απέδιδαν σε αυτόν. Με το πέρασμα του χρόνου, το όνομα του Ασουάνγκ κατέληξε να χαρακτηρίζει όλα εκείνα τα μοχθηρά πλάσματα του φιλιππινέζικου θρύλου που μπορούν να παίρνουν ανθρώπινη μορφή. Σε κάθε περίπτωση, ο μύθος του Μαναναγκάλ έχει μεγάλη σημασία για την κουλτούρα των Φιλιππίνων. Εκτός από μια ιστορία που μαθαίνει στα παιδιά να είναι προσεκτικά, είναι και μια προειδοποίηση προς τις γυναίκες για τους κινδύνους της εγκυμοσύνης. Επιπλέον, το Μαναναγκάλ λειτουργεί ως μια αλληγορία ενάντια στην επιφανειακή κρίση των ανθρώπων. Συχνά σχηματίζουμε άποψη για τους άλλους, κρίνοντας αποκλειστικά την εξωτερική τους εμφάνιση. Παραπλανόμαστε από τη γοητεία κάποιου και παραβλέπουμε να σκεφτούμε τι μπορεί να κρύβεται πίσω από αυτή. Αυτά για το Μαναναγκάλ του φιλιππινέζικου θρύλου. Έχω διαβάσει για πολλά είδη βρικόλακα όσο κάνω το Mystic, όμως αυτό μου φάνηκε αισθητικά το πιο πρωτότυπο. Θα υπάρχουν διάφορα link στα σχόλια σε περίπτωση που θέλετε να ψάξετε το θέμα περαιτέρω. Κλείνοντας, εύχομαι σε όλους καλή χρονιά με υγεία και ευτυχία. Σας αφήνω
με ένα διακριτικό στοιχείο για το θέμα του επόμενου επεισοδίου. Ο χάρος βγήκε παγανιά μες στη δική μου γειτονιά κι από τον πολύ συλλογισμό έχασε το λογαριασμό κι από τον πολύ συλλογισμό